Μούζικα, πέσνα ή σβούτσι. Μουσική, τραγούδι και ήχη. Целта на часот. Στόχος του μαθήματος. Στο μάθημα αυτό θα παρουσιάσουμε ομάδες λέξεων που έχουν σχέση με την μούζικα, μουσική, το τραγούδι, πέσνα και γενικά τους ήχους, σβούτσι, οι οποίοι προκαλούνται είτε από την φύση, πρήροντα, γενικά, είτε από τον άνθρωπο, τσόβεκοτ, και το ζωικό βασίλειο, ζιβότινσκο τσάρστβο. Όποιος, όπως λέει και μια παλιά μακεδόνικη ρίση, «Κόι πέε, λόσο ναι μίσλι». Όποιος τραγουδάει, κακό δεν σκέφτεται. Σοντρατζίνα να τσάσοτ. Περιεχόμενο μαθήματος. Μουζίκατα εούμετνοστ, koja se sastoji od zvuci i tišina iskažani preko vremenska jedinica. Elementi na zvukot koji se koristat vo muzikata se intenzitetot, vbrojува melodija i harmonija, ritam, vbrojува takt i tempo i vokalni kvaliteti. Pesnata je jedna relativno kratka muzička kompozicija za čovečki glas, obično so pridružba na muzički instrumenti, koja po pravilo sodrži stihovi. Obično se peje od jedan pejač ili pejačka, no i od dvajca, duet, trojca, trio ili poveke glasovi, grupa ili hor. Zborovite na pesnite se obično od poetska priroda, so rima, no sepak može da bidat i religiozni stihovi ili voproza. Η μουσική είναι τέχνη η οποία αποτελείται από ήχους και σιωπή που εκφράζονται μέσω χρονικής μονάδας. Στοιχεία του ήχου που χρησιμοποιούνται στη μουσική είναι η ένταση, περιλαμβάνει τη μελωδία και την αρμονία, ο ρυθμός, περιλαμβάνει τάκτ και τέμπο και οι φωνητικές ιδιότητες. Το τραγούδι είναι μια σχετικά σύντομη μουσική σύνθεση για ανθρώπινη φωνή, συνήθως συνοδευόμενη από μουσικά όργανα, η οποία κατά κανόνα περιλαμβάνει στίχους. Συνήθως τραγουδιέται από έναν τραγουδιστή ή τραγουδίστρια, αλλά και από δύο, ντουέτο, τρεις, τρίο ή περισσότερες φωνές, συγκρότημα ή χοροδία. Τα λόγια των τραγουδιών είναι συνήθως ποιητικής φύσης, με ομοιοκαταληξία, παρόλο που μπορούν να είναι και θρησκευτικοί στίχοι ή σε πρόζα. Μούζικα ή πέσνα. Μουσική και τραγούδι. Μούζικα. Μουσική. Πέσνα. Τραγούδι. Τενόρ. Τενόρος. Πέατσκα. Τραγουδίστρια. Στρόφα. Στροφή. Στίχ. Στίχος. Ρεφρέν. Ρεφρέν. Κράι, τέλος. Κλούτς, κλειδί. Μούζιτσαρ, μουσικός. Πέατς, τραγουδιστής. Τόλκουβατς, ερμηνευτής. Ρίταμ, ρυθμός. Μελώδια, μελωδία. Κομποζίτσια, σύνθεση. Πότσετοκ, αρχή. Νότα, νότα. Ινστρουμέντ, όργανο. Κοντσέρτ, συναυλία. Τόν, τόνος. Τσέκορ, βήμα. Βετσερίνκα, χοροεσπυρίδα. Πλότσα, δίσκος. Τσεντέ, CD. Σμπίρκα, συλλογή. Πάλκα, μπαγκέτα. Γκλάς, φωνή. Σβούτσνικ, ηχείο. Ούμετνοστ, τέχνη. Όρο, χορός. Φίγουρα, φιγούρα. Ζάμπαβα,
πάρτι, διασκέδαση. Κασέτα, κασέτα. Σνίμκα, εγγραφή. Μαέστρο, μαέστρος. Ζίτσα, χορδί. Μικροφόν, μικρόφωνο. Ζασίλουβατς, ενισχυτής. Κλάσιτσνα μούζικα, κλασική μουσική. Νάροδνα μούζικα, λαϊκή μουσική. Σοβρέμενα μούζικα, σύγχρονη μουσική. Τραντιτσιονάλνα μούζικα, παραδοσιακή μουσική. Άντιτσκα μούζικα, αρχαία μουσική. Σρεντνοβέκοβνα μούζικα, μεσαιωνική μουσική. Σεριόζνα μούζικα, σοβαρή μουσική. Βυζάντιτσκα μούζικα, βυζαντινή μουσική. Τσέρκοβνα μούζικα, εκκλησιαστική μουσική. Τέσκα μούζικα, βαριά μουσική. Λέσνα μούζικα, ελαφριά μουσική. Ούμπαβα μούζικα, ωραία μουσική. Μπόγατα μούζικα, πλούσια μουσική. Στάρα πέσνα, παλιό τραγούδι. Νόβα πέσνα, νέο τραγούδι. Πόσνα πέσνα, γνωστό τραγούδι. Ντόλγα πέσνα, μακρύ τραγούδι. Κράτκα πέσνα, σύντομο τραγούδι. Μούζιτσκα γκρούπα, μουσική ομάδα, συγκρότημα. Ιγκραόρνα γκρούπα, χορευτική ομάδα. Μούζιτσκι ινστρουμέντι, μουσικά όργανα. Μούζιτσκι ινστρουμέντι, μουσικά όργανα. Γκάιντα, γκάιντα. Τάπαν, νταούλι. Κάνον, κανονάκι. Τάμπουρα, ταμπουράς. Κέμανε, κεμεντζές. Τσίνελι, πιατέλες. Τάπανι, drums. Κλάβιρ, πιάνο. Φλέιτα, φλάουτο. Κάβαλ, φλογέρα. Σούπελκα, μικρή φλογέρα. Ζούρλα, ζουρνάς. Ταράμπουκα, τουμπερλέκι. Μπαραμπάντσε, σνέρ. Κλαρινέτ, κλαρίνο. Τρούμπα, τρομπέτα. Βιολίνα, βιολί. Σαξοφόν, σαξόφωνο. Χαρμόνικα, ακορντεόν. Ούσνα χαρμόνικα, φυσαρμόνικα. Χάρφα, άρπα. Μπας γκιτάρα, μπάσο κιθάρα. Οκαρίνα, οκαρίνα. Βιόλα, βιόλα. Σάζ, σάζι. Τσίμπαλ, κύμπαλο. Ντάιρε, ντέφι. Καστανέτι, καστανιέτες. Ούτ, ούτι. Συνθεσάιζερ, συνθεσάιζερ. Γκιτάρα, κιθάρα. Ελέκτριτσνα γκιτάρα, ηλεκτρική κιθάρα. Ξυλοφόν, ξυλόφωνο. Μπέντζο, μπάντζο. Κόντραμπάς, κόντραμπάς. Ουκουλέλε, ουκουλέλε. Τρομπόν, τρομπόνι. Ντόμπος, κάσα. Βιολόντσελο, βιολοντσέλο. Όργουλι, αρμόνιο. Γλάγολοι, ρήματα. Πέαμ, τραγουδάω. Σφύραμ, σφυρίζω. Σλούσαμ, ακούω. Ποφτόρουβαμ, επαναλαμβάνω. Πρόμπουβαμ, δοκιμάζω. Ντούβαμ, φυσάω. Ντιριγκίραμ, μαεστράρω. Οργανιζίραμ, οργανώνω. Σλένταμ, ακολουθώ. Σφύραμ, παίζω μουσική. Ούζιβαμ, απολαμβάνω. Ούντιραμ, χτυπώ. Πριτίσνουβαμ, πιέζω. Κομπινίραμ, συνδυάζω. Κομπονίραμ, συνθέτω.
ή γραμμόρο, χορεύω. Σνίμαμ, εγγράφω. Δόνταβαμ, προσθέτω. Πρίνταυκι, επίθετα. Ίσπεαν, τραγουδισμένος. Γκλάσεν, φωναχτός. Πόσνατ, γνωστός. Πρέκρασεν, υπέροχος. Νάροντεν, λαϊκός. Μακέντονσκι, μακεδόνικος. Μιλοσβούτσεν, με γλυκό ήχο. Ελεκτρόνσκι, ηλεκτρονικός. Μπέσδουσεν, άψυχος. Σέποτεν, ψιθυριστός. Μούζιτσκι, μουσικός. Σβούτσεν, ηχηρός. Νέποσνατ, άγνωστος. Μελόντιτσεν, μελωδικός. Τραντιτσιονάλεν, παραδοσιακός. Μπάλκανσκι, βαλκανικός. Σόβρεμεν, σύγχρονος. Τσέρκοβεν, εκκλησιαστικός. Τίβοκ, σιωπηρός. Σίλεν, δυνατός. Ρετσένιτσι, προτάσεις. Секоја вечер слушам музика и уживам во убавите мигови. Κάθε βράδυ ακούω μουσική και απολαμβάνω τις ωραίες στιγμές. Најубави музички инструменти за мене се гајдата, кавалот и тапанот. Значи народните македонски инструменти. Τα ωραιότερα μουσικά όργανα για μένα είναι η γκάιντα, το καβάλι, φλογέρα και το νταούλι. Δηλαδή τα λαϊκά, παραδοσιακά μακεδόνικα όργανα. Ρίταμ, νότι, κλούτσεβι, ράботи непознати за мене. Единствено што знам е да пеам, но само кога сум сам. Ρυθμός, νότες, κλειδιά, πράγματα άγνωστα για μένα. Το μόνο που ξέρω είναι να τραγουδάω, αλλά μόνο όταν είμαι μόνος. Вчера моите родители беа на концерт со класична музика и поминаа прекрасно. Χτες οι γονείς μου ήταν σε συναυλία κλασικής μουσικής και πέρασαν υπέροχα. Πέσνα βιπέα Μακέδοντσι со зборови нашински. Велат стиховите на една убава македонска песна. Τραγούδισα τραγουδό Μακεδόνες με λέξεις δικές μας. Λένε οι στίχοι ενός ωραίου μακεδόνικου τραγουδιού. Σβούτσι, ήχη. Τίσινα, σιωπή. Έχο, ηχό. Τρόπανιε, χτύπημα. Ούρλανιε, ούρλιαγμα. Σκρίπανιε, τρίξιμο. Κρτσενιε, τραγάνισμα. Λάενιε, γάβγισμα. Μούκανιε, μουγκάνισμα. Μπέκανιε, βέλασμα. Κρέκανιε, κόαγμα. Γκρόφτανιε, γρίλισμα. Ρίκανιε, σκούξιμο. Γκαλάμα, θόρυβος. Γκέρμενιε, βρόντιγμα. Τσίφκανιε, τσίριγμα. Βίκανιε, φώναγμα. Κερκόρενιε, γουργούρισμα. Ούλτρασβουκ, υπέρηχος. Νιαούκανιε, νιαούρισμα. Τσαρτσόρενιε, τιτίβισμα. Κοκοντάκανιε, κακάρισμα. Κουκουρίκανιε, λάλημα. Στέγκανιε, στέναγμα. Ζούενιε, βουητό. Γλάγολοι, ρήματα. Γκαλάμαμ, θορυβό. Ούρλαμ, ουρλιάζω. Σκρίπαμ, τρίζω. Λάαμ, γαυγίζω. Μούκαμ, μουγκανίζω. Μπέκαμ, βελάζω. Γκρόφταμ, γριλίζω. Ρίκαμ, σκούζω. Γκέρμαμ, βροντάω. Βίκαμ, φωνάζω. Κέρκοραμ, γουργουρίζω.
Νιάουκαμ, νιαουρίζω. Τσέρτσοραμ, τιτιβίζω. Κουκουρίκαμ, λαλώ. Στέγκαμ, στενάζω. Ζούιαμ, βουίζω. Ρετσένιτσι, προτάσεις. Μάικατα почна да му вика на детето. Истовременно, мачката почна да мяука силно, кучето почна да лае, дури и кравата мукаше без престанок. Безплатен концерт. Η μητέρα άρχισε να φωνάζει στο παιδί. Ταυτόχρονα η γάτα άρχισε να νιαουρίζει δυνατά, ο σκύλος άρχισε να γαυγίζει, ακόμα και η αγελάδα μουγκάνιζε χωρίς σταματημό. Δωρεάν συναυλία. Надвор беше темно и гърмеше. Вратите шкрипа от време на време, ветерът урлаше, додека кучинята лая силно. Со два сбора сцена от хорор филм. Έξω ήταν σκοτεινά και βροντούσε. Οι πόρτες έτριζαν που και που, ο άνεμος ούρλιαζε, ενώ τα σκυλιά γάβγεζαν δυνατά. Με δυο λόγια, σκηνή από ταινία τρόμου. Ми къркорат цревата. Цел ден немам ядено. Главата ми зуе от гладоста. Бързо спремите нещо за ядење пред да се онесвестам. Им кажа синот со драматичен тон на майка му и на сестра му. Μου γουργουρίζουν τα έντερα. Όλη μέρα δεν έχω φάει. Το κεφάλι μου βουίζει από την πείνα. Γρήγορα ετοιμάστε κάτι για φαγητό πριν λιποθυμίσω, είπε ο γιος με δραματικό τόνο στη μητέρα και την αδερφή του. Ράζλικοι βομακέδονσκοι διαλέκτη. Διαφορές σε μακεδονικές διαλέκτους. Κέμανε και μεντζές. Αναφέρεται και ως τζιγκούλκα. Τίβοκ, σιωπηρός. Αναφέρεται και ως τιχ. Πέατς, πέατσκα. Τραγουδιστής, τραγουδίστρια. Αναφέρονται και ως πεσνοπέετς, πεσνοπόικα. Κλούτς, κλειδί. Προφέρεται και ως κλούτς. Μούζιτσκα γκρούπα. Μουσική ομάδα. Αναφέρεται και ως τσαλγκάτζι. Ζίτσα, χορδί. Αναφέρεται και ως τέλ. Ζούρλα, ζουρνάς. Προφέρεται και ως ζούρνα. Μπαραμπάντσε, σνέρ, τυμπανάκι. Αναφέρεται και ως ταπαράντσε. Γκαλάμα, θόρυβος. Φασαρία. Αναφέρεται και ως παταρδία. Ζάντατσι, προβέριγος να ένιετο. Ασκήσεις, ελέγξτε τις γνώσεις σας. Odete na YouTube i najdete ja pesnata makedonsko devojče. Slušnete ja i popolnete ги зборовите во речениците што следат. Πηγαίνετε στο YouTube και βρείτε το τραγούδι «Μακέδονσκο Ντέβοϊτσε». Ακούστε το και συμπληρώστε τις λέξεις στις προτάσεις που ακολουθούν. Στις προτάσεις αυτές θα συμπληρώσετε τις λέξεις ακούγοντας το προαναφερόμενο τραγούδι. Prevedete ги следните зборови. Μεταφράστε τις παρακάτω λέξεις. Τάπαν, πέσνα, instrument, umetnost, čekor, glas, tarabuka, truba, violina, uživam, snimam, duvam. Точно или грешно, σωστό ή λάθος. Μπιλ Κλίντον σφύρει να κλαρινέτ. Точно или грешно? Кларинетот има бела боја. Музиката се слуша, не се гледа. Кравата мњаука и кучето бека. Птиците црцорат убави мелодии. Добар успех. Καλή επιτυχία.